Γεια σας σε όλους. Τι κάνετε, καλά είστε? Μόλις είδα το Joker for You Dax, πώς λέγεται, δεν ξέρω, το δεύτερο τέλος πάντων που βγήκε, και ό,τι είχα πει στο podcast το προηγούμενο για το Joker τελικά βγήκα αληθινός. Θα περιέχει spoiler βέβαια, όποιος θέλει να το δει το έργο και δεν το έχει δει, να μην ακούσει καλύτερα αυτό το podcast. Όπως είχα υποψιαστεί και είχα πει στο προηγούμενο, δεν υπάρχει Joker, πολύ απλά. Δεν υπήρχε και δεν θα υπάρξει ποτέ Joker. Το δεν θα υπάρξει δεν είμαι σίγουρος, γιατί το τέλος της ταινίας αφήνει υπονοούμενο ότι υπάρχει Joker, αλλά δεν είναι ο Arthur Fleck. Δηλαδή, για να γίνω πιο συγκεκριμένος, spoiler, ένας το σκοτώνει στη φυλακή τον Arthur Fleck και γελάει σαν τον Joker, αυτός που τον σκότωσε τον Arthur Fleck, και μετά κάνει τα σημάδια που είχε και ο Heath Ledger ως Joker στο Dark Knight, με το μαχαίρι χαράζει τον εαυτό του στο στόμα και κάνει ότι είναι ο Joker. Λογικά ο Joker, συγγνώμη για το σκύλο που κάβησε άμα ακούστηκε, λογικά ο Joker είναι αυτός που σκότωσε τον Arthur Fleck, από ό,τι φαίνεται, που λέει στο τέλος της ταινίας. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι και ό,τι είχα πει για την κριτική μου για τον Joker το πρώτο, όταν το είχα δει, για τον Joker το ένα το λατρεύω εγώ, το αγαπάω, είναι μέσα στις καλύτερες του ταινίες, και όπως έχω πει χίλιες φορές, οι καλύτερες του ταινίες αποτελείται από ταινίες κυρίως από το 90-80, άντε και δύσκολα 2000. Μπήκε μια ταινία στις καλύτερες μου από τις πρόσφατες δεκαετίας, μέσα στη δεκάδα, και αυτό είναι πολύ σπάνιο για μένα, γιατί τη λίστα μου την αλλάζω βέβαια. Όσο μεγαλώνει αλλάζει σκεπτικός και συμπεριφορά, χαρακτήρα, και θέλω να πιστεύω προς το καλύτερο, όλοι αλλάζουμε, και αλλάζουν και οι ταινίες που έχει. Και εμένα αυτοί είναι σταθερές οι περισσότερες. Το Joker μπήκε γιατί πάσχω από διπολική διαταραχή, όπως είχα πει, και όταν το είδα με χτύπησε εκεί που πονάω ακριβώς. Ρατζούνισε τις συναισθηματικές μου χορδές και κατάλαβα πως ότι υπάρχουν και ψυχικές ασθένειες που δεν είναι ανάγκη να είσαι τρελός και δεν καταλαβαίνεις τι κάνεις. Υπάρχουν και ψυχικές ασθένειες που καταλαβαίνεις τι κάνεις, αλλά σε έχει οσίσει η κοινωνία, η κατάστρεψη, η ψυχική ασθένεια που έχεις να κάνεις κακά πράγματα και άσχημα. Και το δύο, το βασικό νόημα είναι ότι άμα δεν είσαι τρελός, δηλαδή δεν είσαι, ας πούμε, εγώ έχω διπολική διαταραχή, άμα σκοτώσω κάποιους θα πάω φυλακή, εντάξει, δεν θα με ασώσουν επειδή έχω διπολική διαταραχή, αλλά έχω ψυχική ασθένεια και λόγω της ψυχικής ασθένειας μπορεί να έκανα αυτό το έγκλημα, αλλά θα τιμωρηθώ. Έτσι και ο Joker τιμωρήθηκε για τους 5 θανάτους, τους επίσημους, που λέει η ταινία στο δικαστήριο, και είναι 6 κανονικά μαζί με τη μάνα του. Η ταινία θα ήταν για μένα αριστούργημα και θα έφτανε σε πολύ ψηλά επίπεδα. Λοιπόν, εγώ του βάζω ένα 7 για να το ξεκαθαρίσω, όχι 5 που του έχουν βάλει στο IMDb και κάτι 3-2-0 κάτι YouTubers και τέτοια, γιατί χάνουν το βασικό νόημα. Το βασικό νόημα είναι ότι άμα πάνε στραβά ένα πράγμα, πάνε στραβά όλα. Αυτό είχα πει και για την πρώτη ταινία, αυτό συμβαίνει και στη δεύτερη. Άμα πάει κάτι στραβά, έτσι όπως έχει συμβεί και στη ζωή μου, άμα πάει ένα πράγμα στραβά, μετά ακολουθεί και το άλλο πάει στραβά, και το άλλο πάει στραβά, και το άλλο πάει στραβά, μέχρι να σταματήσει αυτό σε ένα σημείο. Και στο Joker σταματάει στο σημείο που σκοτώνεται από αυτόν τον τρελάρα, που τελικά μάλλον είναι ο Joker. Και πιο πριν τον έχουν βιάσει κάτι δεσμοφύλακες στη φυλακή, γιατί το έπαιζε ότι είναι ο Joker, ο γαμάο και ο δέρνο,
ο τρελός που τα έχει με την κοινωνία και δεν ξέρει τι γίνεται. Αλλά όταν βιάστηκε από τους δεσμοφύλακες, στην τελική αγόρευση στο δικαστήριο, γιατί το μισό έργο είναι δικαστικό, και δείχνει τι έχει γίνει στις δικαστικές, τι έχει κάνει τα εγκλήματα στο ένα και τέτοια, δείχνει ότι δεν είναι τίποτα παντοδύναμος, υπερδύναμος Joker που μπορεί να τα γαμίσει όλα. Απλά είναι ο Arthur Fleck και ότι μπορεί να βιαστεί από κανονικούς ανθρώπους, και στο τέλος που θα έκανε ένα λογίδριο όπως είχε κάνει και στην εκπομπή του Μάρεϊ, ότι και θα κατηγορούσε όλους τους άλλους για τα προβλήματά του, ο βιασμός του τον έκανε να καταλάβει ότι δεν είναι ένας Joker που τον έχουν βάλει ταμπέλα οι άλλοι. Δεν ήθελε ποτέ ο Arthur Fleck να γίνει Joker. Μια ταμπέλα που του βάλαν οι άλλοι, και η κοπέλα που γνώρισε και ερωτεύτηκε μέσα στη φυλακή, που είναι η Harley Quinn και καλά, που μοιραζόντουσαν την ίδια τρέλα. Θα πω περισσότερα γι' αυτό σε λίγο. Κατάλαβε ότι είναι κανονικός άνθρωπος. Δεν είναι ένας ήρωας κόμικ, δεν είναι μια ιδιοφυΐα εγκληματική, δεν είναι ένας που ανταποκρίνεται στο όνομα που του έχει βάλει το κοινό του, που τον ακολουθεί. Και γι' αυτό στο τέλος, όταν παραδέχτηκε ότι τους σκότωσε όλους και ότι το έκανε σαν Arthur Fleck και όχι σαν Joker, σηκωθήκαν και φύγανε από το δικαστήριο όλοι όσοι τον υποστήριζαν ως Joker και τον βλέπανε φανατισμένο, και η κοπέλα που γνώρισε, Harley Quinn, σηκώθηκε και έφυγε και αυτή. Λοιπόν, ο έρωτας με τη Harley Quinn ήταν μια άλλη ψυχική ασθένεια, που δύο άνθρωποι μοιράζονται την ίδια κοινή φαντασίωση, την ίδια τρέλα. Και στο τέλος την αγόρευση που έκανε ο Joker και είπε στους ενόρκους ότι δεν υπάρχει Joker, υπήρχε μόνο ο Arthur Fleck, διαλύει τη φαντασίωση την κοινή που είχαν η Harley Quinn με τον Joker, και σηκώνεται και φεύγει, γιατί τον βλέπει τελικά ότι είναι ένας άνθρωπος που απλά η ζωή του συμπεριφέρθηκε άσχημα, του φέρανε κακοτυχίες, του συμπεριφέρθηκαν όλοι άσχημα, η μάνα του, οι φίλοι του όλοι, οι συνεργάτες του, οι συνάδελφοι του, και απλά μια μέρα δεν άντεξε και αυτό βγήκε προς τα έξω, σκοτώνοντας ανθρώπους. Λοιπόν, το κακό με την ταινία είναι δύο πράγματα. Πρώτον, προσπαθώ να δικαιολογήσω τώρα όλες τις αρνητικές κριτικές που είναι. Πρώτον, τα τραγούδια που έχει σαν musical, εκτός από μερικά όπως αυτό με τις κλακέτες που κάνει ο Joaquin Phoenix σαν Joker, και παίζει Lady Gaga πιάνο, που διάβασα ότι είναι αληθινό, ότι γύρισε μια φορά live. Όλα τα τραγούδια ήταν μέτρια. Και το δεύτερο κακό είναι πάλι που έχει σχετικά με τα τραγούδια, είναι ότι δεν προχωρούσαν την ιστορία, απλά έδειχνε κάτι και το τραγούδι απλά το επιβεβαίωνε μετά. Δηλαδή άμα δεν υπήρχαν τα τραγούδια, πιστεύω εγώ, δεν θα άλλαζε τίποτα ουσιαστικό στην ταινία. Το ίδιο νόημα θα πέρναγε, ή να βάζανε ένα-δύο τραγούδια, ξέρω εγώ, θα πέρναγε πάλι το ίδιο νόημα. Δεν ήταν ανάγκη να βάλουν τόσα τραγούδια που δεν προχωράει η πλοκή και απλά τη σταματάει την πλοκή τη βασικά. Καταλάβατε, αυτό είναι το πρόβλημα. Και το δεύτερο νόημα που μου πέρασε η ταινία σχετικά με τις ψυχικές ασθένειες είναι ότι τελικά οι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν τις ψυχικές ασθένειες, γιατί έπρεπε ο Arthur Fleck να καταδικαστεί, λες και είναι ψυχικά άρρωστος.
αλλά δεν καταδικάστηκε γιατί είχε γνώση αυτόν που έκανε. Παρόλο που το έκανε επειδή σταμάτησε τα φάρμακα και άμα έπαιρνε τα φάρμακα δεν θα τα έκανε, έδειξε ότι η κοινωνία δεν είναι έτοιμη να δεχτεί ότι οι άνθρωποι, μερικοί άνθρωποι, έχουν ψυχικά προβλήματα και ψυχικές διαταραχές και ψυχικές ασθένειες και δεν είναι τρελοί όπως είναι οι τρελοί που κάνουν κάτι και δεν θυμούνται ότι το κάνανε ή ότι το κάνανε χωρίς να έχουν γνώση τι κάνανε εντελώς. Δηλαδή δεν δέχτηκα τις ψυχικές ασθένειες που είναι πιο συναισθηματικές. Είναι συναισθηματική η ασθένεια, η διπολική διαταραχή, και άρθρο φλέκη συναισθηματική διαταραχή πέρασε, πιστεύω εγώ, κατά τη γνώμη μου, δεν είμαι ψυχολόγος, και όλα αυτά τα έκανε βάση συναισθηματικής διαταραχής. Το τέλος με άφησε εμένα άφωνο και σοκαριστικό, γι' αυτό με ακούτε και έτσι, γιατί έχω σοκαριστεί, γιατί εντάξει, ο Άρθουρ Φλέκ, παρόλο που ήταν δολοφόνος, δεν φταίει αυτός που έγινε δολοφόνος. Άλλα πράγματα τον οδήγησαν εκεί και στο τέλος δεν ήρθε κάθαρση, γιατί δεν έρχεται κάθαρση ποτέ σε κάποιον που έχει κάνει κακά πράγματα, που έχει δολοφονήσει 5 ανθρώπους. Και για όλους όσους νευρίασαν που δεν είδαν τον Τζόκερ να τα γαμάει όλα όπως τα κόμικ και ότι ξέφυγε από τα κόμικ, θέλω να σας πω ότι ο Τότ Φίλιπς ποτέ δεν γύρισε ταινία για τον Τζόκερ. Γύρισε ταινία για τον Άρθουρ Φλέκ. Εντάξει. Απλά το είπε την ταινία Τζόκερ για να προσελκύσει και να κόψει εισιτήρια. Η ταινία μιλάει για τον Άρθουρ Φλέκ και για τις ψυχικές ασθένειες. Για αυτά τα δύο μιλάει. Δεν μιλάει για κάποιον που είναι super villain και η νέμεσης του Batman που είναι μια εγκληματική ιδιοφυΐα που σκοτώνει τους πάντες και είναι πανέξυπνος και γλιτώνει πάντα με σχέδια, αποδράει και σκοτώνει αβέρτα όσους τους στέκονται εμπόδιο ή σκοτώνει όποιον να είναι επειδή είναι τρελός. Εντάξει, ο Τζόκερ του κόμικ είναι τρελός κανονικότατα. Δεν έχει ψυχική ασθένεια, έχει εντελώς, είναι τρελός εντελώς, δηλαδή δεν νιώσει τίποτα. Ο Άρθουρ Φλέκ ήταν ένας θυμωμένος ψυχικά ασθενής άνθρωπος. Και για αυτούς που απογοητεύτηκαν όταν είδαν την ταινία, εντάξει, το καταλαβαίνω ότι πολλοί μίσησαν ότι είναι musical και έχω διαβάσει ότι πολλοί φεύγανε στις ελληνικές αίθουσες, δεν ξέρω τι έγινε στο εξωτερικό. Φεύγανε επειδή ήταν musical και δεν προχωράει η ιστορία και σκόντουσαν και φεύγανε. Οι άλλοι που αντέξαν το musical και δεν τους πείραξε, αλλά περίμεναν να δουν τον Τζόκερ να τα γραμμάει όλα, απογοητεύτηκαν. Παιδιά, δεν υπήρχε Τζόκερ. Ποτέ δεν υπήρχε. Εντάξει, το Τζόκερ σε αυτές τις δύο ταινίες είναι μια ιδέα που υπάρχει. Μια ιδέα που φτιάξε ο κόσμος έξω, που είναι ταλαιπωρημένος, που είναι φτωχός, που είναι η μειονότητα, που θέλει έναν που μπορεί να τα βάλει με τους ισχυρούς για να ξεφύγουν από τη μιζέρια της ζωής τους που τους έχει φέρει η φτώχεια και η κοινωνία κτλ. Στο σύμπαν του Γκόθαμ μιλάω τώρα πάντα, που μοιάζει με την Ελλάδα εδώ που τα λέμε. Και ναι, δεν είναι, μην περιμένετε ότι θα δείτε τον Τζόκερ. Γίνεται κάποια στιγμή Τζόκερ μέσα στο δικαστήριο και νομίζεις ότι στο τέλος θα τα γαμίσει όλα, αλλά μετά το βιασμό αποκαλύπτει ο Άρθουρ Φλέκ ότι δεν υπάρχει Τζόκερ. Αυτό είναι το νόημα της ταινίας. Ο Τότ Φίλιπς, όπως και στο 1 που το γύρισε για τους λάθος λόγους και έβγαλε αριστούργημα, γιατί το έχω πει και στην πρώτη μου κριτική, ότι ο Τότ Φίλιπς γύρισε το 1 για να πει ένα fuck you στους παραγωγούς του Hollywood που δεν τον αφήνει να γυρίσει κομμωδίες που δεν είναι political correct. Ήθελε να γυρίσει τον Joker για να πει fuck you σε αυτούς. Το δεύτερο το γύρισε για να πει fuck you στο κοινό που είδε το 1
και να γαμίσει τις προσδοκίες τους, να τους διαλύσει τις προσδοκίες τους ότι θα δούνε τον Joker επιτέλους να νευριάζει και να βάζει φωτιά στα πάντα και να καίγεται ο κόσμος και να προκαλεί χάος, όπως ο Heath Ledger στο Dark Knight. Βασικά αυτό περιμένανε να δουν. Οι 50% δηλαδή απογοητευτήκανε που είναι μειωδικά και οι άλλοι 50% απογοητευτήκανε που δεν είδανε τον Joker να προκαλεί χάος, να προκαλεί πανικό και να κάψει τα πάντα στο διάβα της, να μην υπάρξει τίποτα, να τα διαλύσει όλα. Δεν είναι αυτό το νόημα του Joker του Todd Phillips. Και γάμισε και αυτές τις προσδοκίες του κοινού για αυτό που είχε στο 2. Δηλαδή είναι ο Todd Phillips είναι αντιδραστικός. Εγώ που κατάλαβα αυτό από τις 2 ταινίες του που έχω δει, είναι αντιδραστικός. Δηλαδή παίρνει τις προσδοκίες που έχει ο καθένας για τις ταινίες του και τις γραμμάει και τις κάνει ανάποδα. Εγώ αυτό κατάλαβα, ότι δεν τον ενδιαφέρει τίποτα. Πήρε τα 200 εκατομμύρια Todd Phillips και γύρισε νομίζω από τις πιο απεσιόδοξες και dark ταινίες που έχω δει την τελευταία δεκαετία. Για τον Joker 2 μιλάω. Πήρε 200 εκατομμύρια και γύρισε την πιο απεσιόδοξη, τη αντικλιμακτική, τη αντισπρακτική ταινία που έχει βγει ποτέ. Τώρα πήρω λίγο νερό. Εγώ του βάζω ένα 7. Θα του βάζω πολλά περισσότερο άμα δεν είχε τα μουσικά κομμάτια, αλλά πιστεύω ότι άμα το ξαναδώ θα πάει πιο ψηλά, γιατί είναι από τις ταινίες που έχει και δεύτερη ανάγνωση και τρίτη ανάγνωση, όπως το Joker το 1, που στις επαναληπτικές προβολές το καταλαβαίνεις πιο καλά το νόημα που θέλει να περάσει η ταινία. Τι άλλο έχω να πω? Γιατί η Lady Gaga είναι αποκάλυψη. Έπαιζε τέλεια, έπαιζε γαμάτα. Sorry, τα ακουστικά σας τώρα θα έχουν γίνει τα μάτια σας. Sorry, μπορεί να το βγάλω αλλά μπορεί και να μην το βγάλω το φτέρνισμα, θα δω, γιατί βαριέμαι να πειράζω τα podcast. Η Harley Quinn είναι και αυτή μια ψυχοπαθής που είχε πάθει αιμονή με τον Joker, όχι τον Αστουφλέκη, και έκανε τα πάντα για να είναι μαζί, μέχρι που ο Joker είδε την πραγματικότητα, ο Αστουφλέκη είδε την πραγματικότητα και ότι Joker δεν είναι μια ταμπέλα που του βάλανε οι άλλοι, και ευθύνες που δεν θέλει να πάρει πάνω το Joker. Γι' αυτό και όταν γίνεται η έκρηξη στο δικαστήριο και το Sky και τον απαγάγουν οι φανατικοί Joker που τον ακολουθούν και τον βάζουν στο αμάξι και χαίρονται που έχουν τον Λάστο Φλέκ και λένε έχουμε τον Joker επιτέλους, ανοίγει το αμάξι και φεύγει έξω, διακινδυνεύοντας να τον πιάσει η αστυνομία και να τον στείλει πάλι φυλακή, γιατί δεν θέλει να είναι ο Joker. Όχι μόνο ότι δεν είναι ο Joker, δεν θέλει να είναι ο Joker. Και αυτό βγαίνει και από το αμάξι στο τέλος της ταινίας που τον είχαν πιάσει και μπορούσε να πάει μάλιστα μαζί τους και να δημιουργήσει μια κλιματική αυτοκρατορία και να είναι αρχηγός. Τον είχα βάλει να σκύψει να μην φαίνεται από το αυτοκίνητο, να μην το δουν η αστυνομία, αλλά αποφάσισε να βγει από το αμάξι και να το σκάσει, γιατί πολύ απλά, εκτός ότι δεν είναι ο Joker, δεν θέλει να είναι και ο Joker, παιδιά. Δεν θέλει. Εντάξει. Και δεν ήθελε ποτέ να σκοτώσει και όλους αυτούς τους ανθρώπους, απλά τον οδήγησε ψυχική του ασθένεια εκεί, που σταμάτησε τα φάρμακα. Ήθελε να γίνει καλά. Από το πρώτο έργο το λέω ότι η ταινία είναι η αποτυχία της κοινωνίας να πάρει αυτόν τον άνθρωπο και να τον κάνει καλά. Με τα φάρμακα και με σωστή ψυχολόγο και ψυχοθεραπεία και με ανθρώπους που μπορούσαν γύρω του να το στηρίξουν για αυτό που περνάει και να τον καταλάβουν τι έχει, κατά 90%, μην σας πω 99,9%, θα γινόταν καλά. Αλλά όλα πήγανε στραβά, όλα πήγανε έτσι όπως δεν έπρεπε να πάνε και τον οδήγησαν τελικά στο να πεθαίνει από τον αληθινό Joker, από ό,τι φαίνεται. Στην ταινία αυτό δεν το έχω ξεκαθαρίσει ακόμα, αλλά νομίζω ναι.
Ο Τζόκερ δημιουργήθηκε τελικά στο σύμπαν του Todd Phillips, του Τζόκερ στις ταινίες τις δύο. Δημιουργήθηκε τελικά πεθαίνοντας ο Arthur Fleck και σκοτώνοντας τον Τζόκερ, λέγοντας ότι εγώ που σκότωσα τον Arthur Fleck είμαι εγώ ο πραγματικός Τζόκερ, και χάραξε τον εαυτό του σαν το Heath Ledger στα χείλια με μαχαίρι και έκανε τις σουλές. Απέδειξε ότι είναι πραγματικά τρελός, και όχι ότι έχει μια ψυχική ασθένεια, αλλά ότι είναι πραγματικά παρανοϊκός και ψυχοπαθής. Ο Arthur Fleck δεν ήταν παρανοϊκός και δεν ήταν ψυχοπαθής. Είχε μια ψυχική ασθένεια που τον οδήγησε, μαζί με όλα τα άλλα προβλήματα που είχε στη ζωή του, να κάνει αυτά τα εγκλήματα που στο τέλος τα πλήρωσε με την ίδια του τη ζωή. Που εδώ και που τα λέμε, που και να μην το σκότωναν, εντάξει, και να μην το σκότωνε αυτός που είναι ο Τζόκερ, ο αληθινός μάλλον, σε εισαγωγικά, θα πήγαινε στην ηλεκτρική καρέκλα και θα το σκοτώνανε. Δηλαδή θα πέθαινε έτσι κι αλλιώς. Δεν είχε κάποιο βασικό νόημα που πέθανε στο τέλος, γιατί θα πέθανε έτσι κι αλλιώς. Το βασικό νόημα είναι ότι πέθανε άδικα εντελώς και πέθανε από έναν τρελό που ήθελε να δείξει ταινία ότι ο Τζόκερ είναι αυτός που το σκότωσε, τον Arthur Fleck. Τώρα σχετικά άμα πώς λένε οι περισσότεροι, άμα ακυρώνει το ένα, δηλαδή είναι πολλές ταινίες που βγαίνουν και το ακυρώνουν το πρώτο, όπως ας πούμε για μένα το Matrix το 2 και το 3 και το 4 ακυρώνει το πρώτο, γιατί το πρώτο λέει ότι είναι ο εκλεκτός και το δεύτερο και το 3 και το 4 γαμάει την ίδια τη μυθολογία που έχει χτίσει το ένα και ότι δεν είναι ο εκλεκτός ή ταλαιπωρεί και τα λοιπά, και πάει σε άλλο δρόμο. Καλός κακός αυτός ο δρόμος δεν ξέρω και δεν είναι η ώρα να τα πούμε για το Matrix, μιλάμε για τον Joker, αλλά πάντως γαμάει τη μυθολογία του Matrix, οι συνέχειες του για μένα το γαμάει. Το Joker δεν το κάνει αυτό, γιατί μπορεί να περιμένατε πολύ να δείξει τη συνέχεια όπως τελείωσε το ένα που γίνεται κακός και παρανοϊκός Joker, και ξεκινάει η ταινία και δείχνει τελικά ότι είναι ο Arthur Fleck και παίρνει φάρμακα πάλι και καταλήγει τελικά να παραδέχεται ότι δεν υπάρχει Joker και δεν παίρνει τα φάρμακα, δηλαδή το λέει σαν χαρακτήρα του Joker όπως είναι, αλλά μετά την τραυματική εμπειρία που είχε με τον βιασμό καταλαβαίνει ότι δεν υπάρχει Joker. Ακυρώνει το πρώτο ότι υπάρχει Joker. Δηλαδή άμα δεις το 2, όπως πολλοί έχουν σταματήσει να βλέπουν τα Star Wars όταν βγήκαν τα καινούργια τριλογία ή οι σειρές, είπαν εγώ δεν θα ξαναδώ Star Wars γιατί τα ακυρώνει ή και τέτοια, ή για μένα δεν υπάρχουν αυτές τις ταινίες που έχουν βγει μετά, υπάρχει μόνο η πρώτη τριλογία κτλ, εξαλογία τέλος πάντων. Για μένα δεν το κάνει αυτό. Το Joker δεν γαμάει τη μυθολογία του ένα, την επεκτείνει, την πάει σε καινούριες διαστάσεις, παρόλο που είναι αντιδραστικός στο Todd Phillips και παίρνει με τις προσδοκίες του και θέλει να γαμίσει το κοινό και να δείξει ότι δεν υπάρχει Joker. Για μένα το νόημα το βασικό που το είχε και το ένα και το έχει και το 2, ότι οι ψυχικές ασθένειες είναι εδώ, υπάρχουν, δεν πρέπει να είσαι μόνο, δεν υπάρχουν μόνο οι τρελοί που βαράνε το κεφάλι στον τοίχο και δεν ξέρουν τι κάνουν, ή διανοητικά στερημένοι άνθρωποι, ή ψυχοπαθείς, sociopaths πως λέγονται αυτοί, οι παρανοϊκοί. Υπάρχουν και άλλες ψυχικές ασθένειες που δεν είναι σε στυλ δεν ξέρω τι κάνω, νιώσω τον εαυτό μου αλλά δεν μπορώ να τον ελέγξω. Αυτό περνάει το ένα για μένα, ότι δεν υπάρχει Joker, ότι υπάρχουν ψυχικές ασθένειες, ότι την αποτυχία της κοινωνίας θα κάνει καλά έναν άνθρωπο, την αποτυχία της κοινωνίας θα δεχτεί έναν άνθρωπο με ψυχικές ασθένειες και να τον κάνει καλά,
Αυτό το νόημα είχε το ένα, αυτό το νόημα έχει και το δύο. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω. Μερικές σκόπιες σκέψεις για τον Τζόκερ. Δεν ξέρω άμα θα την προτείνω τώρα σε εσάς να τη δείτε ή να μην τη δείτε. Εντάξει, γιατί είναι, σας λέω, η πιο αντικουλτουριάρικη, δηλαδή αντικουλτουριάρικη, αντισπρακτική ταινία που έχω δει. Παρόλο που ξοδεύτηκαν 200 εκατομμύρια, δεν είναι για όλους. Πολλές ταινίες δεν είναι για όλους. Εντάξει. Δεν ξέρω αν θα την πρότεινα σε κάποιον να τη δει. Εμένα μου άρεσε. Τώρα να πω δείτε την ή μην τη δείτε, αυτό εξαρτάται από εσάς. Ακούσατε τη γνώμη μου, έχετε διαβάσει κι άλλα και αποφασίζετε εσείς. Αυτά ήθελα να σας πω. Να είστε πάντα υγιείς και ευτυχισμένοι.